Η ομοφυλοφιλία δεν θεραπεύεται. Υπήρξαν πάρα πολλές προσπάθειες στο παρελθόν να θεραπεύσουν την ομοφυλοφιλία. Οι περισσότερες μαρτυρικές. Για παράδειγμα, μια πολύ συνηθισμένη μέθοδος ήταν της αποστροφής. Δηλαδή, βάζανε οι γιατροί τον ομοφυλόφιλο άνθρωπο να βλέπει ξανά και ξανά ταινίες ομοφυλοφιλικές ή του έδιναν εικόνες ομοφυλοφιλικές και να αυνανίζεται συνέχεια για να πάθει αποστροφή. Πολλές φορές του χορηγούσαν και φάρμακα για να κάνει εμετούς καθώς έβλεπε αυτό το οπτικοακουστικό υλικό. Μιλάμε για βασανιστήρια. Φτάσαμε μέχρι και στο ηλεκτροσόκ. Κάνανε ηλεκτροσόκ στους ομοφυλόφιλους ανθρώπους. Δηλαδή πέρασαν πάρα πολλά. Και ούτε βέβαια η ψυχοθεραπεία βοήθησε, γιατί από όσο γνωρίζουμε σήμερα, έχει αποδειχτεί, δεν παίζει κανένα ρόλο το περιβάλλον στο να γίνεις ομοφυλόφιλος. Δεν είναι από τραύμα η ομοφυλοφιλία, δηλαδή από τραύμα μπορεί να γίνω περιστασιακά ομοφυλόφιλη. Δεν έχω τραύμα από άντρες, να έχω βιαστεί, ξέρω εγώ οτιδήποτε, και να πω εγώ, μόνο με γυναίκες θα πηγαίνω. Και όντως, να το δοκιμάσω. Η σεξουαλικότητα όμως θα επιστρέψει πάντα εκεί που είναι η τάση της. Γιατί από όσο γνωρίζουμε σήμερα γεννιόμαστε gay, straight. Έχει καθοριστεί συνήθως στο δεύτερο μισό της κύησης. Θα σας δώσω αναλυτικά τον τρόπο που συμβαίνει αυτό στο δεύτερο μισό της κύησης, στην κοιλιά της μαμάς μας, πώς καθορίζεται ο σεξουαλικός προσανατολισμός στον εγκέφαλο. Όμως δεν είναι το μοναδικό, δηλαδή υπάρχουν διαφορετικά είδη ομοφυλοφιλίας. Δηλαδή υπάρχει και ένας κληρονομικός παράγοντας. Θα μου πείτε πώς υπάρχει κληρονομικός παράγοντας, εφόσον δεν αναπαράγονται οι γκέι άνθρωποι. Θα τα πούμε αυτά αναλυτικά στο σεμινάριο για την ομοφυλοφιλία που θα γίνει δωρεάν online στις 20 Απριλίου. Θα βρείτε πληροφορίες στο sexacademy.eu. Πάντως, να γνωρίζετε ότι οι περισσότεροι ομοφυλόφιλοι δεν θέλουν να είναι ομοφυλόφιλοι. Δηλαδή, όταν συνειδητοποιούν πρώτη φορά νέοι ότι έχουν έλξη για το ίδιο φύλο, τους πέφτει ο ουρανός στο κεφάλι. Κανείς δεν θέλει να είναι ομοφυλόφιλος σε αυτήν την κοινωνία, γιατί γνωρίζει ότι θα αντιμετωπίσει μια κοινωνία τιμωρητική απέναντί του. Θα τα πούμε αναλυτικά στις 20 Απριλίου. Κατοχυρώστε έγκαιρα θέση.